Με τον Κωνσταντίνο τον Χρυσοδόντα, ο οποίος είναι και πάλι μαζί μας. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Κωνσταντίνε, μπορούμε να μιλάμε στον ελληνικό πια. Είναι η τρίτη φορά άλλωστε που σε φιλοξενούμε και μου αρέσει που έρχεσαι. Είστε συνεργάτης εδώ. Σχεδόν συνεργάτης ο Κωνσταντίνος, καθώς όποτε του ζητήσουμε, κατευθείαν θα μας αναλύσει. Μας έφερε μάλιστα, Ανίτα, και το έχεις και εσύ στα χέρια σου, το ένα από τα 5 νομοσχέδια, κυρίες και κύριοι. Για να το δείξεις, Ανίτα. Αυτό έτσι, για να το δει και ο κόσμος, αυτό, κύριε Χρυσοδόντα, είναι το ένα, σωστά? Το ένα από τα 5. Μιλάμε για 300 σελίδες. 258 σελίδες. Και έχουμε άλλα 4. Χωρίς τις τροποποιήσεις που έγιναν μετά τις 2,5 ώρα. Μετά τις 2,5 ώρα σήμερα. Πότε πρόλαβα να τα διαβάσουν, δεν ξέρω. Είχαν πολύ homework οι βουλευτές μας, το μόνο σίγουρο. Λοιπόν, για να σας δώσουμε κιόλας να το έχετε στα χέρια σας, να πάμε κατευθείαν στην ουσία, κύριε Χρυσοδόντα. Καταρχήν, το κράτος. Πέρασε αυτό το οποίο ήθελε. Η κυβέρνηση ήθελε να περάσει διακαώς αυτή η ιστορία. Τι αλλάζει καταρχήν για την κυβέρνηση από αύριο το πρωί, αφού πέρασε αυτό το νομοσχέδιο? Από αύριο το πρωί η κυβέρνηση μπορεί να αποταθεί για να συνεχιστεί το πρόγραμμα αξιολόγησης το οποίο είχαμε. Το οποίο βρισκόταν παγωμένο βασικά από τον Σεπτέμβρη. Ακριβώς. Αυτό το πράγμα έχει θετικά για την οικονομία. Αυτό θα σας ρωτούσα. Έχει θετικά για την οικονομία. Δεν αναφέρομαι όσον αφορά το περιεχόμενο του νομοσχεδίου, αλλά για την οικονομία έχει πάρα πολλά θετικά. Το πρώτο θετικό ότι συνεχίζει το πρόγραμμα. Το δεύτερο, ότι ξεκινούμε να συμμετέχουμε στην αγορά από μέσω της Ευρωπαϊκής Κεντρικής Τράπεζας να αγοράζει από τη δευτερογενή αγορά τα κυπριακά ομόλογα ή χρεόγραφα, τα οποία μπορεί να αγοράζει μέχρι 70 εκατομμύρια κάθε μήνα. Ο κύριος Δράγκη, μάλιστα, το είχε δηλώσει όταν έγινε εδώ η συνεδρία της Ευρωπαϊκής Κεντρικής Τράπεζας. Είχε ανάψει ως κόκκινο λαμπάκι το συγκεκριμένο νομοσχέδιο. Ελπίζω να το δω τώρα πώς ακριβώς θα εκφραστεί. Και για να εξηγήσω απλά στον κόσμο, για να μην λέμε 70 εκατομμύρια δευτερογενή αγορά. Αυτό το πράγμα σημαίνει. Η τράπεζα, το κράτος χρωστά και στην τράπεζα και σε ιδιώτες και σε ταμεία. Τα ταμεία αυτά μπορούν να τα πουλήσουν αυτά τα χρεόγραφα στην Ευρωπαϊκή Κεντρική Τράπεζα και να έρθει ρευστό στον τόπο. Δηλαδή, να το πούμε απλά, αυτό είναι πολύ καλό για να το καταλάβει ο κόσμος. Το κράτος είχε δανειστεί από τη ΣΥΤΑ 100 εκατομμύρια και είχε πάρει κυπριακά ομόλογα. Άρα, αυτά μπορεί η ΣΥΤΑ, παραδείγματος χάρη, να τα επιστρέψει πίσω στην Ευρωπαϊκή Κεντρική Τράπεζα μέχρι 70 εκατομμύρια για να πάρει ρευστό. Μάλιστα. Απλά πράγματα για να κατανοεί ο κόσμος. Πάμε παρακάτω. 70 εκατομμύρια κάθε μήνα. Κάθε μήνα. Για κάθε μήνα. Αυτό είναι πάρα πολύ σημαντικό. Μάλιστα. Είναι το σχέδιο με τα δις. Αυτό τι σημαίνει για τον κόσμο? Το κράτος θα πέσουν τα επιτόκια των δανείων που έχει το κράτος. Ελπίζω. Του κράτους, νόμιζα τα δικά μας. Ξεκάθαρο. Αυτό σημαίνει πολλά εκατομμύρια για τον κόσμο. Δηλαδή εκεί πέρα που το κράτος θέλει ένα αλφα ποσό χρημάτων για να επιβιώσει και πρέπει να βγάλει και κάποιον πλεόνασμα, στα έξοδα του κράτους είναι και οι τόκοι που πληρώνει, τώρα θα πληρώνει λιγότερους τόκους. Άρα θα έχει περισσότερο χρήμα το κράτος, το οποίο μπορεί να διαθέσει για ανάπτυξη ή για κοινωνικά έργα. Μάλιστα. Αλλά και για κοινωνικά έργα σημαίνει πάλι ανάπτυξη. Άρα θα μειωθούν, κύριε Χρυσοδόντα, τα επιτόκια, σωστά λέτε? Τα επιτόκια του κράτους. Τα επιτόκια του όχι κράτους. τα δικά μας. Του κράτους που πληρώνει. Τα επιτόκια τα δικά μας θα τα δούμε μετά. Η οίκη αξιολόγησης, πιστεύω, ήταν και η ανακοίνωση των Fitch που είχαν βγάλει πριν λίγο χρονικό διάστημα. Πριν 10 μέρες, νομίζω, δεν θυμώ ακριβώς, ότι μετά το νομοσχέδιο η κυπριακή οικονομία οδεύει καλώς, που σημαίνει θα μας αναβαθμίσουν. Τι σημαίνει θα μας αναβαθμίσουν οίκοι? Τα spread του κυπριακού χρέους θα πέσουν. Και αυτό σημαίνει πάλι κέρδος στο κράτος, και αν βγούμε στις αγορές για να φύγουμε πιο γρήγορα από το μνημόνιο, θα δανειστούμε με πολύ χαμηλότερο επιτόκιο. Ήδη το επιτόκιο μας βρίσκεται στο 3,85. Πιστεύω ότι δεν θα περάσει μια εβδομάδα, νομένω ότι εγκριθεί αυτό το πράγμα από την Τρόικα, γιατί έχω ένα μεγάλο ερωτηματικό, τότε να είστε σίγουροι θα πέσουν κάτω από το 3. Πάντως εδώ, διαβάζοντας σήμερα και ένα άρθρο που διαβάσαμε του κυρίου Ζένιου, αυτός ήδη αναφέρει ότι τα spread έχουν πέσει αρκετά. 3,85. Ακριβώς με την πολιτική την οποία έχει εφαρμοστεί. Όταν μας είχε είχε εμφανίσει ότι είμαστε στην περίοδο της 11ης Ιουλίου του 2011. Τότε είχαμε αυτά τα επιτόκια τα οποία έχουμε τώρα. Πολύ πιο πριν. Θα ήθελα να σας πω ότι αν έφευγε η κυβέρνηση του κόμματος που δεν ψήφισαν αυτό το νομοσχέδιο, τα spread μας ήταν κοντά στο 15%. Μάλιστα. Εκείνη την περίοδο. Εκείνη την περίοδο. Όταν έφευγε εκείνη η κυβέρνηση, που σήμερα αρνείται να το ψηφίσει, ήταν 15, τώρα θα πέσουμε κοντά στο 3.
Μάλιστα, θα τα δούμε. Χρυσοδόντα, προηγουμένως είχαμε φιλοξενούμενο και τον κύριο Λουκαίδη, ο οποίος εξήγησε για ποιο λόγο τέλος πάντων το ΑΚΕΛ καταψήφισε το σημερινό πλαίσιο. Είπε συγκεκριμένα ότι θα είναι πάρα πολύ μεγάλο και αρνητικό το αντίκτυπο όσον αφορά τον κόσμο. Αυτό το νομοσχέδιο, για να το κρίνουμε κιόλας, είναι η ωραία πάσα που δίνει τώρα η Ανίτα. Υπήρξαν κόμματα τα οποία το καταψήφισαν. Αυτό ακριβώς. Τελικά αυτό το νομοσχέδιο, αν το βάλουμε μπροστά μας, ποια είναι τα θετικά του, τι δεν καλύπτει, τι καλύπτει, τι δεν καλύπτει. Να το δούμε πριν πάμε όμως εκεί πέρα. Θα ήθελα να πω ακόμα κάτι. Εγώ, σαν οικονομολόγος, δεν θέλω να πάρω θέση υπέρ κάποιου κόμματος που ψήφισε ή δεν το ψήφισε. Σωστό. Εγώ θέλω να δω τα θετικά και τα αρνητικά. Ακριβώς. Θέλω να ξέρει όμως ο κόσμος ότι δεν καλύπτει όλες τις περιπτώσεις. Δεν καλύπτει περιπτώσεις πέραν των 350.000 για πρώτη κατοικία. Αυτό είναι το νομοσχέδιο. Αυτό είναι το πρώτο. 350.000 δάνειο. Όχι, 300.000 δάνειο. Δάνειο, 350.000 αξία του σπιτιού. Δηλαδή καλύπτει τους φτωχούς και τους μικρομεσαίους. Με αυτό θέλουμε. Εγώ να σας ρωτήσω κάτι. Έχει δάνειο κάποιος 350.000, αλλά αξία σπιτιού 250.000. Τον καλύπτει? 300.000 δάνειο, να βάλουμε με πιτσιμές. Τον καλύπτει. Με 300.000, ναι. Εγώ λέω ότι έχει δάνειο 350.000 και αξία σπιτιού σήμερα 250.000. Δεν τον καλύπτει. Αλλά αν είναι 300.000 το δάνειο, 250.000 το σπίτι, τον καλύπτει. Ναι, αυτό το καλύπτει. Αφού τώρα ανέβηκαν τα ποσά στα 350 και 300. Ήταν 300 και 250. Άρα μετά τα 350 χιλιάρικα ουσιαστικά είναι στον αέρα κάποιος και μπορεί να χάσει το σπίτι. Ναι, Σωτήρη, αλλά οι πλήστες περιπτώσεις, είναι λίγες αυτές οι περιπτώσεις. Είναι λίγες. Έχουμε πει ότι όλα τα σπίτια με τα δεδομένα που έχουμε σήμερα. Δεν καλύπτονται. Πόσο αυτή τη στιγμή, εγώ διάβασα και ένα ρεπορτάζ την περασμένη Κυριακή που είχε η εφημερίδα Σημερινή για το πόσος κόσμος πραγματικά καλύπτεται. Το θέμα είναι εκεί. Αυτή τη στιγμή, σε πραγματικούς αριθμούς, μπορεί κάποιος να μας πει, να ξέρουμε, να δούμε πόσοι είναι αυτοί που έχουν το ψυχολογικό όριο των 350.000 και πάνω στα δάνεια τα οποία έχουν στα σπίτια. Πέραν του 90%, 80% με 85%. Είναι πάνω από 350. Είναι κάτω από 350. Άρα μιλάμε για ένα 20% θεωρείτε εσείς. Πιο λίγο ακόμα, και συνήθως αυτοί που έχουν σπίτια του 1 εκατομμυρίων των 2, αυτοί ανήκουν στην ελίτ. Και ας τους αφήσουμε εκείνους έξω. Εδώ μιλάμε για αυτή την. Ο νόμος αυτός βγαίνει για να προστατεύσει τους φτωχούς και τους τη μεσαία τάξη. Δεν την καλύπτει ούτε όλη τη μικρομεσαία τάξη, αλλά βγήκε για αυτούς. Για αυτούς προσπαθεί να τους καλύψει. Μάλιστα. Πάμε τώρα να δούμε λίγες λεπτομέρειες. Πρώτη λεπτομέρεια. Εάν κάποιος χρωστεί, πάντα μιλούμε με το δεδομένο κάτω από 300.000. Μάλιστα. Και το σπίτι του είναι κάτω από 350. Και δεν μπορεί να πληρώσει τις δόσεις του λόγω μείωσης μισθού. Δικαιούται να προσφύγει ο ίδιος στον Επίτροπο Αφαιρεγγιότητας. Εγώ προτιμώ να το λέω Ombudsman, όπως είναι γνωστός. Στον Επίτροπο Αφαιρεγγιότητας, τα οποία προκαθορίζονται τα έξοδα που θα πληρώσει ο πολίτης, τα οποία είναι πάρα πολλά χαμηλά, ώστε να του κάνει ένα σχέδιο για να μπορεί να πληρώνει τις δόσεις του. Μάλιστα. Στο σχέδιο εκεί πέρα που γίνεται η μεγάλη μάχη, λέει ότι ο πιστωτής δεν πρέπει να είναι σε χειρότερη μοίρα. Συμφωνώ μαζί τους. Δηλαδή τι είναι, να μπορείς να πληρώνεις τους τόκους ή να έχεις στον ορίζοντα μπροστά σου την πιθανότητα να πληρώνεις τους τόκους συν 1 ευρώ από τη δόση. Εκείνοι όμως οι οποίοι είχαν πάρει υπερβολικά δάνεια, λαμβάνοντας υπόψη ότι είχαν περιουσία πίσω τους, γιατί οι τράπεζες έκαναν αυτά τα λάθη, σε αυτούς δεν προστατεύεται το σπίτι. Δηλαδή που έχω περιουσία, δώσ' μου δάνειο, αλλά δεν έχω εισοδήματα, θα πουλήσω μελλοντικά έναν οικόπεδο, 2 οικόπεδα, να πάρω χρήματα να ξοφλήσω. Αυτά τα σπίτια δεν καλύπτονται. Θα πρέπει ο άνθρωπος εκείνος να πουλήσει περιουσία τώρα για να έρθει να πληρώσει. Εγώ να βάλουμε εδώ, να προσθέσω κιόλας και το ερώτημα το οποίο είχαμε θέσει στον πρόεδρο της ΑΔΕΚ, τον κύριο Σιζόπουλο, το οποίο είναι πολύ σημαντικό. Και μας το ρωτάνε και κόσμος, μου στέλνει μηνύματα. Και είναι πολύ βασικό, κύριε Χρυσοδόντα. Εγώ τα πήγα να πάρω ένα δάνειο πριν από 5 χρόνια για να κάνω το σπίτι μου. Τότε ο εκτιμητής μου το είχε το σπίτι μου εκτιμήσει με ένα ποσό χ. Μετά το κούρεμα και με την αλλαγή της βάσης της αξίας της γης, ήρθε ξανά ο εκτιμητής και μου το εκτίμησε χ τέταρτα κάτω. Το δάνειο όμως εγώ το είχα πάρει τότε με εκείνα τα ποσά. Σήμερα εγώ γιατί κινδυνεύω?
Ενώ τότε είχα την άνεση της απλότητας. Αυτό που λέει τώρα δηλαδή ο κύριος Σιζόπουλος με την πρόταση της ΕΔΕΚ που δεν την πήγαν τελικώς και υποσχέθηκαν ότι θα γίνει νέα συζήτηση μέσα στην εβδομάδα, θα ξεκινήσει για να γίνει νόμος στο κράτος. Αυτό είναι πολύ κομβικό σημείο, κύριε Χρυσοδόντα. Καταρχήν, αν παίρνουμε μία περίπτωση. Διότι, και το λέω κιόλας αυτό, διότι άλλο να έχω δάνειο 350.000 ευρώ, αλλά η αξία μου τότε να ήταν 500, και άλλο σήμερα το δάνειό μου να είναι πάλι 350.000 ευρώ, γιατί ξέρετε ότι με τους τόκους και τα επιτόκια το ποσό για τα πρώτα 10 χρόνια δεν αλλάζει συνήθως, και να είναι σήμερα η αξία 300.000. Έχει καλυφθεί και αυτό. Ακούω. Το πρώτο, να συνεχίσω από εκεί που έμεινα. Έτσι. Εάν κάποιος τώρα, ο οποίος πάντα δεδομένο ότι χρωστεί κάτω από 300.000, ο Ομπουτσμάν, όπως το λέω εγώ, ο σύμβουλος αφαιρεγγιότητας, ο επίτροπος αφαιρεγγιότητας, κρίνει ότι το να σου χαρίσει 25.000 το δάνειο γίνεται βιώσιμο, ενώ δεν ήταν, τότε μπορεί να να χαρίζουν οι τράπεζες με απόφαση του Συμβούλου Αφαιρεγγιότητας μέχρι και 25.000. Επιπλέον, καθορίζεται και πώς θα βγάζει τη δόση ο σύμβουλος αφαιρεγγιότητας. Και θα ήθελα να σας πω ότι ο τρόπος με τον οποίο καθορίζεται στον νόμο είναι αρκετά ικανοποιητικός. Αφού αφαιρέσεις, λέει, τα έξοδα διαβίωσης σου, αφού καθορίσεις το ρεύμα σου, τις κοινωνικές σου ασφαλίσεις, λαμβάνονται υπόψη όλες οι παραμέτροι, όλα δηλαδή. αυτά, και να σου μένουν και 200 ευρώ πλεόνασμα, τότε είσαι έτοιμος να μπεις σε αυτό το σχέδιο. Είναι πάρα πολύ καλό. Έχει περιπτώσεις που οι άνθρωποι, ούτε ο άντρας ούτε η γυναίκα έχει δουλειά, στον ορίζοντα δεν βλέπουμε να έχουν δουλειά. Αυτές οι περιπτώσεις είναι κάτι ξεχωριστό. Εμείς θα μπούμε αναλυτικά, Ανίτα, θα το ερευνήσουμε το θέμα και αύριο θα παρουσιάσουμε πολλά μέτρα. Εγώ, ξέρετε κάτι, επειδή οι πλήστες περιπτώσεις, για να είμαστε ειλικρινείς, δεν μιλάμε για έναν άνθρωπο ο οποίος σήμερα πήρε το δάνειο. Οπότε μιλάμε για ένα δεδομένο. Μην ξεχνάμε ότι οι τράπεζες έχουν να δώσουν ουσιαστικά δάνεια εδώ και 2 χρόνια. Είχε κλείσει η κάνουλα, κύριε Χρυσοδόντα. Ξεκίνησαν τα δάνεια να δίνονται από τον Νοέμβριο. Θυμάστε εδώ πέρα. Κύριε Χρυσοδόντα, ξέρετε τι μου είπε ένας φίλος μου τραπεζικός χθες? Ξέρετε ποιοι παίρνουν δάνεια? Αυτοί που έχουν καταθέσεις 200.000 ευρώ. Αν έχω κατάθεση 100-200.000, θα μου δώσει και δάνειο. Είμαι συνεργάτης. Δηλαδή, εγώ αυτή τη στιγμή μπορώ να πάω να πάρω δάνειο για το σπίτι? Εάν πληρείτε τις προϋποθέσεις της Κεντρικής Τράπεζας. Τις σημερινές που είναι απίθανες, αυτό μου λέτε δηλαδή. Τώρα να μιλάμε σοβαρά δηλαδή. Δεν υποστηρίζω τις τράπεζες. Δεν υποστηρίζω. Αν αυτή η πρακτική όμως η οποία σήμερα εφαρμόζεται, ναι, λίγο πιο χαλαρή. Γιατί λίγο πιο χαλαρή, έτσι έπρεπε να δίνουν τα δάνεια. Πηγαίναμε στις τράπεζες και τους λέγαμε, είχαμε εισοδήματα 100.000 το χρόνο. Έγραφε 100.000 το χρόνο, περνούσε στο κομπιούτερ 100.000 και έβγαζε εκεί πέρα να μπορούσε να πάρει δάνειο. Τα πραγματικά σου εισοδήματα ήταν 10. Γιατί σου έλεγε και ο τραπεζίτης πόσα να πεις, που είχε μάθει το σύστημα να παίξει. Σήμερα τι σου λέει? Φέρ μου δήλωση του φόρου εισοδήματος. Ακριβώς. Ένας τρόπος το κράτος να εισπράσει χρήμα. Να δηλώνεις με πραγματικά στοιχεία. Εκείνοι που δεν δηλώνουν εισοδήματα, δεν δικαιούνται να παίρνουν δάνεια. Δεν διαφωνώ καθόλου σε αυτό. Δεύτερο, έλεγες του περιουσίαν πως συνήχες και δεν είχες. Μα συγγνώμη τώρα, έλεγες περιουσία ως συνήχες αφού σου έστειλε εκτιμητή? Όχι. Δεν είναι εκείνο που λέμε. Γιατί λες? Έλεγες ότι έχω και 3 οικόπεδα στον τάδε τόπο που δεν είχες. Καλά, συγγνώμη, και η τράπεζα, και φταίω εγώ αν η τράπεζα δηλαδή δεν κάνει σωστά τη δουλειά της? Δεν έκανε σωστά. Τώρα, αν δηλαδή τώρα μου λέτε ότι δίνει τα λεφτά, δηλαδή το έδινε 500 χιλιάρικα έτσι τόσο απλά, χωρίς να ερευνήσει αν έχει 3 οικόπεδα. Έγιναν λάθος πρακτικές. Μπράβο, όχι. Θέλεις να το κρύψεις κάτι. Μα γι' αυτόν και καταστραφήκαμε. Καταστραφήκαμε για 3 λόγους. Γιατί πρέπει να είμαστε ειλικρινείς. Ο πρώτος λόγος ήταν η διαφθορά. Και η διαφθορά. Έτσι. Τώρα μιλάμε. Εγώ θέλω να είμαι ειλικρινής. Δεν ξεκινά μόνο από πάνω, αλλά η πάνω η διαφθορά είναι αυτή που μας κατάστρεψε. Δυστυχώς σε αυτόν γνωρίζετε από τη φύση μου είμαι πάντα αισιόδοξος. Και σε αυτόν το θέμα είμαι αισιόδοξος, αλλά δεν έχω δει να ξεκινά κάτι που να σταματά αυτή τη διαφθορά. Χθες προχθές είχαμε τη σύγκρουση χωρίς να παίρνω θέση. Θα έχουμε αμέσως μετά. Έχουμε 2 λεπτά χωρίς να παίρνω θέση. Τον κύριο Παπαπέτρου σε λίγα λεπτά. Χωρίς να παίρνω θέση. Για να δούμε το θέμα. Είναι εκείνη η διαφθορά. Το δεύτερο. Είχαμε κάνει λάθος στην Κεντρική Τράπεζα. Τότε επιτρέψαμε μεγάλα ποσά ξένων καταθέσεων με ψηλών επιτόκιων να έρχονται στην Κύπρο.
με 5%. Οι τράπεζες τα έπαιρναν, 20% έπρεπε να φύγουν στην Κεντρική Τράπεζα, τα υπόλοιπα έπρεπε να τα δανείζουν πάνω από 6 με 7. Άρα τι έκαναν? Τα επένδυαν σε τόπους πολύ με μεγάλο ρίσκο. Σε μεγάλο ρίσκο. Κατάλαβα. Εξού και ο Γάλλος Υπουργός Οικονομικών μας είπε ότι το κάνανε γκαζίν. Λοιπόν, δεν έχουμε άλλο χρόνο. Να έρθω όμως, να κλείσουμε σε ένα λεπτό. Εγώ θέλω να πω μόνο κάτι στους τηλεθεατές. Αν θέλετε φυσικά και μας δώσετε κάποτε χρόνο, μπορούμε να το αναλύσουμε στο τι πρέπει, χωρίς να αναλύουμε τον νόμο, στο τι πρέπει να κάνει ο κάθε πολίτης. Κύριε Χρυσοδόντα, εγώ αύριο αν έχω οργανωμένο 1/1 το σχέδιο, ξανά μπορούμε να το αναλύσουμε. Εγώ δεν έχω πρόβλημα. Ο κόσμος αυτό το θέμα, εγώ το θεωρώ το νομοσχέδιο αυτό που ψηφίστηκε σήμερα πιο σημαντικό και από το νομοσχέδιο που έγινε με το κούρεμα. Είναι πιο σημαντικό. Εγώ το θεωρώ πιο σημαντικό από το εθνικό θέμα. Σκεφτείτε. Τι να συζητάμε δηλαδή. Αλλά θέλω να πω στον κόσμο το εξής. Σε ένα λεπτό. Μην ακούετε φωνές άμεσες. Αυτό είναι το έναν από τα 5. Σκεφτείτε τα 5 πόσοι τα έχουν διαβάσει, πόσοι τα έχουν αναλύσει. Τα διαβάζω από το πρωί και σας λέω ειλικρινά ότι έχω φτάσει μέχρι την 189 χωρίς να κάνω συγκρίσεις. Θα τα δούμε όλα. Αν αύριο έχουμε χρόνο, εγώ μπορώ να έχουμε χρόνο. Ζητώ από τον κόσμο να μείνει ήρεμος, τον καλύπτει, το κόβω αυτό, ναι. Επιτρέψτε μου, μέχρι εκεί που διαβάσετε, σε ένα λεπτό μόνο και κλείνουμε. Εσείς αυτά που μας είπατε είναι θετικά όλα αυτά που μας έχετε πει, όπως τα έχετε διαβάσει εσείς, γιατί εμείς δεν το έχουμε διαβάσει, όμως αντισταθμίζοντας, τα θετικά είναι περισσότερα. Για τον απλό τον κόσμο. Για τον απλό τον κόσμο είναι μόνο θετικά. Αυτά τα θετικά πρέπει να αναλύσουμε λοιπόν. Για τον απλό, το φτωχό, το μικρομεσαίο είναι θετικά. Και αν είχα ένα λεπτό, είχα μια συζήτηση σήμερα με κάποιο φίλο μου επιχειρηματία, ο οποίος ήταν ενάντια να ψηφιστεί αυτό το σχέδιο. Γιατί η ψήφιση αυτού του νομοσχεδίου πλέον βάζει σε δύσκολη θέση τους μεγαλοφιλέτες. Και έλεγε γιατί έπρεπε να ψηφιστεί. Εγώ 2 χρόνια που δεν μπορούν να κινηθούν οι τράπεζες εναντίον μου, έκανα τι έκανα. Σας λέω όμως το εξής πράγμα. Αυτό το πράγμα καλύπτει τους φτωχούς και τους μικρομεσαίους. Δεν είναι αυτό και το ευχαριστώ εκείνους οι οποίοι ενώθηκαν, γιατί όλοι μαζί πετυχαίνουμε πράγματα. Σήμερα που είμαστε οι πιο πολλοί μαζί, ακόμα και εκείνοι που δεν ψήφισαν, ήταν μαζί στις τροπολογίες. Μπορούμε σαν λαός, είμαστε δουλευταράδες, πανέξυπνοι, θετικοί, μπορούμε να τα καταφέρουμε. Ξέρετε κάτι, το λέμε πολλές φορές αυτό, κύριε Χρυσοδόντα. Για να τα καταφέρεις κάτι πρέπει να έχεις και τα απαραίτητα όργανα και τα απαραίτητα στοιχεία. Αυτός ο νόμος, για μένα τουλάχιστον, μπορεί πράγματι να έχει κάποια κριτήρια. Αλλά ψηφίζεται σε μια εποχή που η ενεργεία είναι στο 17%. Δεν είναι στο 3% που ήταν το 2010. Γι' αυτό ψηφίζεται. Εγώ θα σας πω ένα πράγμα. Εάν σε 5 μήνες ξαναδώ τη Βουλή, που είμαι σίγουρος ότι θα την ξαναδώ, να έρχεται να διορθώνει πράγματα από αυτό εδώ, γιατί δεν θα προλαβαίνει να τα δει τα γεγονότα όπως θα διαμορφώνονται, τότε θα έρθουμε να τα πούμε. Και επίσης θα δω εάν μέχρι το Σεπτέμβριο οι τράπεζες δεν θα χρειαστεί να περάσουν στις τεστ και δεν θα χρειαστεί να χρειαστούν νέα κεφάλαια. Θα είμαστε εδώ στο δελτίο το Σεπτέμβριο. Ελπίζω να μην το δω. Η Βουλή, το κράτος, ένα ζωντανός οργανισμός. Ελπίζω να μην το δω. Και αν κάτι πάει στραβά, στο χέρι της είναι να το διορθώσει. Το εύχομαι. Για εκείνους που φοβούνται. Μα και αυτό που σήμερα ψηφίστηκε δεν είναι μια θετική έκβαση. Δεν είναι κάτι θετική έκβαση όσο έχει αφορά το περιεχόμενο, Σωτήρη. Ότι επιτέλους τροχιοδρομείται μια βάση πάνω στην οποία ο πολίτης θα γνωρίζει πώς θα κινηθεί επιτέλους με αυτά τα δάνεια. Δεν διαφωνώ ότι μπορεί να είναι μια βάση. Εγώ το λέω. Δεν διαφωνώ ότι μπορεί να είναι μια βάση. Εγώ βλέπω απλώς πότε αυτή η βάση τίθεται σε εφαρμογή, κάτω από ποια κοινωνική κατάσταση την οποία έχουμε. Να την αλλάξουμε να έχει λάθη. Να τα διορθώσουμε. Το εύχομαι να μπορούμε. Φτάνει να είμαστε μαζί, μπορούμε. Αν τραβάω ένας, να το πω στην κυπριακή φράση, πετσί και ο άλλος στο μάρι, τίποτε δεν θα κάνω. Σήμερα ήταν τις τελευταίες 15 μέρες όλοι μαζί και πέτυχαν κάτι καλό, λέω εγώ. Με τα λάθη του. Για την πλειοψηφία του απλού κόσμου. Του απλού κόσμου. Και αυτό είναι το σημαντικό. Ευχαριστώ πάρα πολύ, κύριε Χρυσοδόντα. Αύριο μπορεί θα ξαναέχουμε μια τηλεφωνική επαφή μαζί, θα κάνουμε την ανάλυση και θα δούμε αν θα είμαστε ξανά μαζί εδώ για να δούμε και άλλα κομμάτια αυτού του πολύ σημαντικού νομοσχεδίου. Εμείς εδώ σε αυτή την εκπομπή και στο δελτίο αυτό με την Ανίτα, αυτό προσπαθούμε να κάνουμε. Ο κόσμος να ξέρει την πραγματικότητα. Χωρίς να μπορεί ο πολιτικός να τον ξεγελάσει με μια δήλωση, με μια φανφάρα ή με οτιδήποτε.
τίποτε άλλο. Αύριο θα έχω και άλλες τροποποιήσεις. Πάρα πολύ. Μπορώ να φέρω 3-4 παραδείγματα που θα αγγίζουν τον πολύ κόσμο. Για να μπορούμε να αγγίξουμε τον πολύ κόσμο. Αυτό ακριβώς. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Ανίτα, να πούμε.